Πάμε όμως πρώτα να δούμε ποιο μήνυμα υπέρ της Ελλάδας στέλνουν Ολάντ και Ραχόι και πώς αποτιμάει η κυβέρνηση την επίσκεψη Μέρκελ. Με θετικό πρόσημο αποτιμά το Μέγαρο Μαξίμου την επίσκεψη Μέρκελ στην Αθήνα. Πλέον η κυβέρνηση ανεβάζει στροφές με στόχο την υλοποίηση των προαπαιτούμενων δράσεων, έχοντας το βλέμμα στραμμένο στη Σύνοδο Κορυφής της 18ης Οκτωβρίου. Η επίσκεψη της Γερμανίδας Καγκελαρίου ήταν ένα ξεκάθαρο μήνυμα συμπαράστασης στις προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης, αναγνώρισης των θυσιών στις οποίες έχουν υποβληθεί οι Έλληνες, εμπιστοσύνης στην αποφασιστικότητά μας να πετύχουμε στην αποστολή μας, να εξηγιάνουμε και να αναδιαρθρώσουμε την οικονομία μας, να κάνουμε μια σύγχρονη, ανταγωνιστική, ανεξάρτητη οικονομία. Ένα 24ωρο μετά την επίσκεψη της Γερμανίδας Καγκελαρίου στην Αθήνα, Φρανσουά Ολάντ και Μαριάνο Ραχόι, κατά τη διάρκεια κοινής συνέντευξης τύπου στο Παρίσι, τάχθηκαν υπέρ της παραμονής της Ελλάδας στο ευρώ και της εξέβρεσης οριστικής λύσης για τη χώρα έως το τέλος του έτους. Nous aurons également à trouver des solutions pour la Grèce. Une fois que nous aurons eu le rapport de la Troïka et que la Grèce aura rappelé la force de ses engagements, elle devra obtenir le soutien de l'Europe et il n'y a pas de doute sur la volonté qui est la nôtre, la France, l'Espagne, que la Grèce soit pleinement dans la zone euro. Pero la salida de Grecia del euro demostraría y haría palpable un fracaso colectivo de toda la Unión Europea que no nos podemos permitir. Yo estoy absolutamente convencido de que entre todos encontraremos las fórmulas, Grecia cumpliendo con sus compromisos y los demás tomando las decisiones que estimen oportunos y convenientes para que Grecia siga siendo un miembro del euro. Κυβερνητικά στελέχη που ήταν παρόντα στη συνάντηση επισημαίνουν ιδιαίτερα την αναφορά που έκανε η Γερμανίδα Καγκελάριος στην ανάγκη για ανάπτυξη. Insgesamt waren wir uns darüber einig, dass zu den Sparmaßnahmen, zu den strukturellen Reformen, die den Menschen ja sehr viel abverlangen, natürlich auch Wachstumsimpulse kommen müssen. Deshalb werden wir alles unterstützen, was möglich ist, um Griechenland Zugang zu den Krediten auch der Europäischen Investitionsbank zu geben. Εχθρός μας είναι η ύφεση. Η Καγκελάριος εξέφρασε την απόφασή της να βοηθήσει την Ελλάδα και ακόμα κατανόησε την ανάγκη να πάρουν τέλος σύντομα οι δοκιμασίες του ελληνικού λαού. Πίσω από τις κλειστές πόρτες τέθηκαν από την ελληνική πλευρά όλα τα ανοιχτά ζητήματα της χώρας. Για το μείζον θέμα της εκταμείευσης της δόσης, η κυρία Μέρκελ φέρεται να είπε πως θα κάνει προσπάθειες να καταβληθεί έγκαιρα και μάλιστα ως σύνολο. Ενώ για την επιμήκυνση, σύμφωνα με πληροφορίες, απάντησε να το δούμε, με την ελληνική πλευρά να βλέπει ένα θετικό πρόσημο στην απάντηση αυτή. Ικανοποίηση υπάρχει στην ελληνική πλευρά και για τη συζήτηση που είχε η κυρία Μέρκελ με 12 Έλληνες και Γερμανούς επιχειρηματίες, οι οποίοι ανέλυσαν με μελανά χρώματα την παρούσα κατάσταση στην ελληνική αγορά. Όλοι οι κλάδοι που ήμασταν εκεί ξεκαθαρίσαμε ότι χρειάζεται τόνωση της αγοράς από πλευράς χρημάτων, ώστε να μπορούν να κρατηθούν οι επενδύσεις στην Ελλάδα και πόσο μάλλον να υπάρχει ανάπτυξη. Στη συνάντηση πήραν μέρος επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται κυρίως στους τομείς της ενέργειας, των τηλεπικοινωνιών, των επενδύσεων, των φαρμάκων αλλά και τραπεζίτες.